Γεια σας και καλώς ήρθατε εδώ στο κανάλι μου στο YouTube που θέλω πάντα να αισθάνεστε σαν να είναι το δικό σας σπίτι. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε για διακόσμηση, δεν θα μιλήσουμε για ιδέες και tips και συμβουλές που αφορούν το σπίτι, γιατί όπως και να το κάνουμε είναι κατά καλό καιρό, έχουν ξεκινήσει οι διακοπές, οι περισσότεροι φεύγουμε τις επόμενες μέρες και θέλω να μοιραστώ μαζί σας μερικά από τα πιο αγαπημένα μου μέρη στην Ελλάδα για διακοπές. Κάποια είναι πιο γνωστά, κάποια είναι διαφορετικά. Θα δείτε ακριβώς όλες οι φωτογραφίες είναι δικές μου, τις έχω τραβήξει εγώ και επίσης κάποιες από αυτές θα δείτε. Λοιπόν, λέω να ξεκινήσουμε από ένα νησί. Πάμε στη μοναδική, την υπέροχη Ιθάκη. Η Ιθάκη είναι ένα νησί, μια κατηγορία από μόνη της. Γιατί δεν ξέρω να εξηγήσω το γιατί. Έχει κάτι μαγικό, κάτι που σε τραβάει. Πρώτα απ' όλα που είναι πολύ όμορφη. Είναι καταπράσινη, ένα μακρόστενο νησί με τεράστια βουνά, έτσι, από τη μία και από την άλλη πλευρά, με πάρα πολύ ωραίους οικισμούς και πάρα πολύ ωραία χωριά. Το Βαθύ είναι ένα υπέροχο λιμάνι, η πρωτεύουσα της Ιθάκης, ολοστρόγγυλο λιμάνι. Καλά, μη σας πω τι αέρα μπορεί να πιάσει εκεί. Δηλαδή, μου έχει τύχει 2-3 φορές και έχουν φυσήξει βόρειοι άνεμοι και μαζεύεται ο αέρας ανάμεσα στα βουνά, στο Βαθύ και λες δεν είναι δυνατόν. Το Κιόνι, υπέροχο το Κιόνι στα βόρεια, αλλά πέρα από αυτό η Ιθάκη έχει εκπληκτικές παραλίες. Υπάρχουν οι μεγάλες γνωστές παραλίες με τα καταγαλάζια τα νερά και τα λευκά βράχια. Κοιτάξτε, αυτή είναι εδώ πέρα που σκίζονται τα βράχια διαγώνια. Είχα πάθει την πλάκα μου και μετά έχει καταπράσινες παραλίες, παντού δάση που πέφτουν πάλι μέσα. Εδώ φωτογραφία καλλιτεχνική βραδινή. Κοιτάξτε αυτό εδώ πέρα το εκκλησάκι ακριβώς πάνω στη θάλασσα. Με αυτά τα δέντρα, δηλαδή πόσο πιο ελληνικό, πόσο πιο όμορφο, απλό, υπέροχο μπορεί να είναι ένα τοπίο. Εδώ πέρα εμένα με βλέπετε πάρα πολύ ωραίο σε αυτή τη φωτογραφία που κάθομαι έτσι πολύ χαλαρά σε έναν ευκάλυπτο και το παίζω γκόμενος για το Instagram. Καταλαβαίνετε ότι είναι Instagramική αυτή η φωτογραφία, το καταλαβαίνετε. Να, τελείως τυχαία προχωράω στο καμπαναριό, κοιτάξτε να δείτε με στυλ. Ένα λεπτό αργότερα σταματάω να μυρίσω τα λουλούδια, που όλος ο κόσμος ξέρει ότι αυτά δεν μυρίζουν τα λουλούδια, αλλά η φωτογραφία τώρα κάτσε και μυρίζει τα λουλούδια πάρα πολύ ωραία. Να είμαι πάλι στην Ιθάκη, έτσι κάτι απλό. Καθόμουν εκεί όπως καθόμουν και χτύψε ο ήλιος και αυτή η φωτογραφία είναι αυθόρμητη. Αυτές όλες που σας έχω δείξει της Ιθάκης ήταν ένα αυθόρμητο απόγευμα. Αλλά κοιτάξτε εδώ. Κοίτα εδώ εικόνα. Κοίτα εδώ εικόνα. Και γιατί την έβγαλα αυτή τη φωτογραφία, πρώτα απ' όλα γιατί είναι υπέροχη. Αλλά κοιτάξτε τι γράφει πάνω, εδώ η φωτογραφία. Πωλείται βάρκα επαγγελματική. Και το σκεφτόμουν πολύ σοβαρά να την πάρω αυτή τη βάρκα, αλλά δεν ξέρω τι επάγγελμα να κάνουμε αυτή είναι. Κοιτάξτε εδώ φωτογραφία, κοιτάξτε το ηλιοβασίλεμα. Αυτό είναι μέσα από το Βαθύ, αυτό που σας έλεγα και έχει βάλει ήδη αέρα. Και μετά έγιναν 350 ταμποφόρ και πέρασε και ο τυφώνας Κατρίνα, ας πούμε, δεν το πίστευα. Και επίσης εδώ τελείως τυχαία έπεσα πάνω της. Αλλά έτσι απλά για να σας δείξω ότι κάποτε είχα κοιλιακούς, ενώ τώρα πια έχω κοιλιακό. Και τώρα, ωραία τα νησιά, αλλά ξέρετε κάτι, πάμε παρέα σε ένα βουνό. Γιατί αυτό που κερδίζει έδαφος τα τελευταία χρόνια είναι οι διακοπές τον Αύγουστο, κυρίως τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, στο βουνό. Παιδιά, ό,τι και να λέτε, στην Ελλάδα θα ζούμε. Το χειμώνα είμαστε 10 εκατομμύρια. Τον Αύγουστο είμαστε 32 εκατομμύρια. 30, 25. Και όλος αυτός ο κόσμος πηγαίνει στα νησιά. Και πηγαίνει στο βουνό και μπορείς, από όποιο βουνό και να είσαι, σε λίγη ώρα θα είσαι στη θάλασσα. Και γυρνάς το βράδυ και κοιμάσαι με τη δροσιά και ανοιχτό παράθυρο, ούτε air condition ούτε τίποτα. Μαγεία το βουνό. Σε ποιο από τα αγαπημένα μου βουνά να σας πάω? Θα σας πάω στη Λίμνη Πλαστήρα και στα Άγραφα. Η Λίμνη Πλαστήρα, είμαι σίγουρος ότι το ξέρετε, είναι μια τεχνητή λίμνη. Αλλά τι τεχνητή λίμνη είναι αυτή? Η ομορφιά της είναι εκπληκτική. Το τοπίο γύρω είναι ασύλληπτο και πρέπει να σας πω ότι έχει παντού ποτάμια, καταράχτες και τρεχούμενα νερά. Πάνω από τη Λίμνη Πλαστήρα υπάρχουν χωριά. Γιατί απαγορεύτηκε όταν φτιάχτηκε η λίμνη να χτίσεις στις όχθες της. Οπότε όλα τα χωριά έχουν μείνει σκαρφαλωμένα πάνω. Κοιτάξτε εδώ τοπία. Κοίτα εδώ τον ήλιο, πώς καθρεφτίζεται πάνω στη λίμνη. Έχω απίστευτες αναμνήσεις. Πρέπει να σας πω ότι στη Λίμνη Πλαστήρα πηγαίνω 3-4 φορές το χρόνο. Τόσο πολύ μ' αρέσει. Έχει μοναστήρια πάρα πολλά. Υπέροχα μοναστήρια, σκαρφαλωμένα στα βουνά γύρω από τη λίμνη, με απίστευτες θέες. Να, αυτή εδώ πέρα, ας πούμε, η θέα.
που βλέπετε τη λίμνη μέσα στο βάθος, είναι από μοναστήρι. Θα σας πω και κάτι που μου πάνε συγκλονιστικό. Κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, εκεί που βρίσκεται τώρα η λίμνη Πλαστήρα, στον πάτο της προσγειώθηκε το πρώτο συμμαχικό αεροπλάνο των Βρετανών σε όλη την Ελλάδα. Ναι, εκεί, μέσα στη μέση. Να σας πω κάτι. Προτάσεις συγκεκριμένες για ξενοδοχεία και καταλύματα δεν κάνω και ταβέρνες κτλ. Αυτά βρείτε τα εσείς, το γούστο σας, σε όλη την Ελλάδα κτλ. Αλλά στη λίμνη Πλαστήρα, πώς να το κάνω, είναι ένα από τα αγαπημένα μου μέρη σε όλη την Ελλάδα. Δεν θα το πω έτσι απλά ξενοδοχείο, γιατί εκεί πέρα είναι σαν το δεύτερό μου σπίτι. Είναι ένα μαγικό μέρος. Μαγικό. Μιλάω για το Μοντανέμα του φίλου μου του Χρήστου του Αθανασιάδη, που έχει κάνει εξαιρετική δουλειά. Και γιατί σας το λέω αυτό? Δίπλα στη λίμνη Πλαστήρα, μέσα σε ένα φαράγγι, πάνω από το χωριό Μουζάκι, έχει δημιουργήσει ένα χωριό το οποίο είναι όλο χειροποίητο, είναι όλο φτιαγμένο με πέτρες και υλικά και ντόπια από τεχνίτες με το χέρι και όλα μέσα. Τραπεζαρίες, τραπέζια, τα μπάνια, οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε. Ένα εκπληκτικό δημιούργημα. Δεν υπάρχει πιο να το πούμε, sustainable. Δεν κάνω διαφήμιση και δεν έχω ποσοστά και δεν είμαι μέτοχος. Αλλά πραγματικά αξίζει. Είσαι μέσα στο δάσος και η άλλη μαγεία του είναι ότι γύρω από όλα τα δωμάτια και από όλα τα σπίτια περνάνε ριάκια το νερό από τον καταράκτη. Κοιμάσαι το βράδυ μέσα στη δροσιά με το ανοιχτό παράθυρο και ακούς το νερό να τρέχει. Έχει έναν καταράκτη ακριβώς από κάτω, που μπορείς να περπατήσεις και σε 5-7-10 λεπτά να πας να κάνεις το μπάνιο σου. Ανάτος ο καταράκτης, εδώ, και με βλέπετε εμένα που κάνω το μπανάκι μου εδώ πέρα, που το παίζω πάρα πολύ άνετος, αλλά ουσιαστικά ξέρετε, το έχω δαγκώσει. Τι. Εδώ κοιτάξτε καταράκτης. Αυτός μπορεί να σας φαίνεται μικρός εδώ, αλλά είναι τεράστιος. Δηλαδή, το κοιτάς και λες, πόσο μεγάλος είναι. Αυτά εδώ πέρα τα φιλαράκια που φαίνονται μικρά φιλαράκια, κοιτάξτε την πραγματική τους διάσταση, σας παρακαλώ, σε σχέση με το κεφάλι μου. Δηλαδή, ευτέρες και φυτά τα οποία είναι μοναδικά εκεί στα βουνά, στα άγραφα. Δεν τα έχω ξαναδεί. Απίστευτα πράγματα. Νάτι. Εδώ πέρα περνάω το μισό Αύγουστο κάθε Αύγουστο. Σε αυτή είναι ακριβώς τη θέση. Με τα μαξιλαράκια μου, τις μαξιλάρες μου, με βλέπετε εδώ πέρα που κάθομαι. Δεν είναι τυχαίο το σημείο. Από κάτω ακριβώς περνάει το νερό από το ποταμάκι από τον καταράκτη. Και κάθομαι και δροσίζομαι, έρχεται η δροσιά του νερού και διαβάζω τα βιβλία μου. Και να σας πω ότι ακριβώς κάτω από το Μοντανέμα υπάρχει το κονάκι. Κοιτάξτε εδώ φωτογραφία κονάκι. Λοιπόν, αυτό το σπίτι είναι ένα παλιό πέτρινο σπιτάκι, το οποίο όμοιό του δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Θα σας δείξω λίγο το εσωτερικό και θα μου πείτε αν έχετε ξαναδεί κάτι τέτοιο. Είναι του ονείρου, κοιτάξτε εδώ. Είναι όλο ξύλινο, με παραδοσιακά καλύματα, με παραδοσιακές φλοκάτες, μέχρι... Κοιτάξτε εδώ. Κοίτα τώρα να κοιμάσαι εδώ πέρα, παιδιά. Να κοιμάσαι εδώ και να ανοίγεις το παράθυρο ακριβώς πίσω από το κρεβάτι σου και να μπαίνει μέσα το δροσερό αεράκι μέσα στον Αύγουστο. Αυτό εδώ πέρα το νερό είναι νερό που είναι πάλι από τον καταράκτη. Μαγεία. Τη λίμνη Πλαστήρα θέλω να την εξερευνήσετε, γιατί θα σας δώσει πάρα πολλά δώρα και πάρα πολλές εκπλήξεις. Να σας πω λοιπόν μια μέρα. Είχαμε πάρει το αυτοκίνητο και πηγαίναμε γύρω-γύρω. Σε κάποια στιγμή τα αφήνουμε το αυτοκίνητο και λέμε να περπατήσουμε στις όχθες της λίμνης. Και σε κάποια στιγμή, σας μιλάω για καλοκαίρι, Αύγουστος. Ένα τεράστιο λιβάδι δίπλα από το νερό, όλο λεβάντες. Και αρχίζω και τρέχω εγώ, τραλαλά στις λεβάντες, άγριες λεβάντες κτλ. Και ήταν κάπως έτσι, γιατί κάνει αφιόρδη λίμνη και με το που στρίβω, βρίσκομαι μπροστά σε ένα κοπάδι, άγρια άλογα. Λέω να πλησιάσω, αλλά μην αφηνιάσουν κιόλας, άγρια είναι. Φύση. Τι να λέμε τώρα. Και αφού είμαστε στη λίμνη Πλαστήρα, θα σας πω για τα άγραφα, τα μοναδικά, τα μαγικά άγραφα. Πρέπει να τα επισκεφτείτε. Ασύλληπτα βουνά, ασύλληπτα ποτάμια, ασύλληπτα γεφύρια, απίστευτα όμορφα χωριά. Μιλάμε για φανταστικές εξορμήσεις. Κοιτάξτε εδώ πέρα παλιές ξύλινες γέφυρες, καταπράσινα δάση, λουλούδια άγρια παντού. Μαγικά. Το χωριό τα άγραφα είναι υπέροχο. Ιστορικό χωριό, πολύ σημαντικό χωριό. Καθίσαμε κάτω στην κεντρική εκκλησία, παιδιά, και κάναμε ένα πικνίκ. Πήγαμε στην εκκλησία και απλώσαμε ένα πολύ μεγάλο σεντόνι κάτω. Είχαμε μαγειρέψει φαγητά και κάτσαμε και τα φάγαμε. Και κοιτάγαμε όλη αυτή την υπέροχη θέα. Πρέπει να σας πω ότι έχει ασύλληπτα φαράγγια. Δεν έχω δει όμοιά τους. Σε αυτή τη φωτογραφία εγώ δεν φαίνομαι, αλλά άμα με κοιτάξετε καλά, εδώ είμαι.
Οπότε μπορείτε να καταλάβετε την κλίμακα. Κοιτάξτε μέρη. Εδώ πέρα είναι παραπόταμος του Αχελόου. Έτσι. Που κάνει κανονική παραλία. Και στα βουνά μας μπορείς να κολυμπήσεις, υπάρχουν ποτάμια, υπάρχουν λίμνες. Κοιτάξτε εδώ παραλία φυσική. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ πάλι αυθόρμητα κάθομαι και κοιτάω το ηλιοβασίλεμα. Και εδώ πάλι αυθόρμητα κάθομαι και ατενίζω τα άγραφα. Και πρέπει να σας πω ότι στα άγραφα θα είσαστε προετοιμασμένοι για πολλή οδήγηση. Όμως οδήγηση, πώς να σας τα πω, τύπου Νεπάλ, ρε παιδί μου, σε κάποια σημεία. Πώς βλέπεις κάτι ντοκιμαντέρ που βλέπεις το αυτοκίνητο και από κάτω είναι το χάος και ο δρόμος είναι τόσος και χωματένιος. Γιατί είχαν οι φίλοι μου οι καλοί, ονόματα δεν λέμε, υπολείψεις δεν φύγουμε, είχαν οι φίλοι μου οι καλοί την μαγική ιδέα να μην πάμε από τον κεντρικό δρόμο και να πάμε από αυτόν που ήταν ο δρόμος που βλέπεις την ωραία τη φύση και την ωραία τη θέα. Μάλιστα. Αυτοί την είδαν την ωραία τη φύση και την ωραία τη θέα. Εγώ είδα το χάρο με τα μάτια μου. Σας έχω και μια φωτογραφία. Εκεί που οδηγούσα, σε κάποια στιγμή. Νάτι. Εδώ κοιτάξτε. Μια πετρούλα που έπεσε από το πλάι, έτσι του δρόμου. Αυτό εδώ πέρα που βλέπετε είναι 2 αυτοκίνητα σε μέγεθος, έτσι. Αλλά δεν τα λέω όλα αυτά για να σας αποτρέψω. Τα λέω για να πάτε, γιατί πραγματικά είναι μέρη που δεν θα πιστεύετε ότι υπάρχουν στην Ελλάδα. Πύρο, πού θα μας πας τώρα? Τώρα θα σας πάω σε νησί. Είναι ένα υπέροχο νησί, η Σκύρος. Η αγαπημένη μου Σκύρος. Για τη Σκύρο δεν θα σας πω πάρα πολλά, αλλά θα σας πω ότι είναι και αυτό ένα μέρος που δεν το έχει αλλοιώσει ο χρόνος και ο τουρισμός. Κάνουν πάρα πολύ ωραία γλυκά, τα σκυριανά γλυκά. Φτιάχνουν πάρα πολύ ωραία έπιπλα. Βγαίνει πολύ ωραίο μάρμαρο, σε περίπτωση που θέλετε να πάτε τον Αύγουστο και να πάρετε και καμιά φέτα μάρμαρο, έτσι να τη γυρίσετε σπίτι. Έχει μια γραφική χώρα με απίστευτα σοκάκια. Έχει καταπράσινες παραλίες, καταγάλανες παραλίες. Και έχω περάσει εκεί μερικά από τα ωραιότερά μου καλοκαίρια. Και εκεί το αγαπημένο μου πράγμα που έχω να κάνω είναι ένα. Με βλέπετε εδώ πέρα, έτσι. Εδώ μιλάμε μετά από κατάδυση, ο κουστός. Όχι ο κουστό, ο κουστός. Και ορίστε και η επική μου κολοτούμπα. Αληθινή στη Σκύρο, το έχω μάθει αυτό. Το έχεις κάνει αυτό? Βεβαίως. Ορίστε. Κοντζαμάν βίντεο. Δεν βλέπεις και το κάνω και πάρα πολύ ωραία. Και παίρνω και βαθμολογία. Όχι κασκαντέρ, παιδί μου. Τι κασκαντέρ, τι κασκαντέρ. Το κάνω πάρα πολύ ωραία και μου βάζω και βαθμολογία. Σας λέω πάρα πολύ ωραία. Τι βαθμολογία βάλατε? 9,7. Έτοιμος για τους Ολυμπιακούς. Την αγαπάω πάρα πολύ τη Σκύρο και θα την αγαπήσετε κι εσείς εάν θέλετε ήρεμες, όμορφες, απλές, ουσιαστικές διακοπές. Θα φύγουμε από τη Σκύρο τώρα και πού να σας πάω? Στην Πάρο. Στην Πάρο. Στην Πάρο δεν θα σας πάω να σας δείξω φωτογραφίες, γιατί είναι αγαπημένα μας νησιά και η Πάρος και η Μύκονος και η Σαντορίνη. Αλλά αυτά τα ξέρετε, τα έχετε δει χιλιάδες φορές και δεν θα σας τα πω εγώ. Γυρνάμε πάλι πίσω στο Ιόνιο και πάμε σε μια μεγάλη μου αγάπη, εννοείται, τη Ζάκυνθο, τον τόπο καταγωγής μου. Δεν θα μπορούσε να λείπει από εδώ και όχι γιατί είναι ο τόπος καταγωγής μου και από εκεί που είναι ο πατέρας μου και γενικότερα όλο το Σουλέικο, αλλά γιατί είναι ένα πανέμορφο νησί. Στη Ζάκυνθο θα σας τα πω απλά ως Ζενγηθινός. Εάν μείνεις απλά εκεί που έχουν χτίσει οι άνθρωποι, οκ, δεν είναι τέλεια. Γιατί έγινε ο μεγάλος σεισμός, ο τεράστιος σεισμός το 1953, καταστράφηκε όλο το νησί. Όλο το νησί, εκτός από κάποια παραδοσιακά ορεινά χωριδάκια, όπως το Κιλιωμένο, το χωριό μου, το χωριό του παππού μου. Και οι άνθρωποι μετά κοίταξαν γρήγορα να φτιάξουν, να βάλουν ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι τους. Όχι να φτιάξουν όμορφα σπίτια. Μετά από αυτή τη βιβλική καταστροφή που έζησε το νησί. Το νησί όμως, ως φυσική ομορφιά, είναι ασύλληπτο. Και πρέπει να βγείτε μέσα από τα τουριστικά θέρετρα για να το ανακαλύψετε. Έχει εκπληκτικές παραλίες. Στο Βασιλικό είναι όλες οι παραλίες μία και μία, όποια και να διαλέξετε. Εδώ πέρα σας έχω φωτογραφία των Γέρακα, μία από τις ωραιότερες για μένα παραλίες στην Ελλάδα. Και εδώ πέρα γεννάν η καρέτα. Δεν μπορείς να μείνεις μετά τη δύση του ηλίου. Εάν πάτε και την επισκεφτείτε, δεν μπορείς να προχωρήσεις παντού. Θα δείτε σημάδια πάνω από τις φωλιές. Είναι εκπληκτικό το μέρος, εκπληκτικό το τοπίο. Στο κερί, αν πάτε, οι παραλίες είναι καταπληκτικές. Μην ξεχάσετε να πάτε στα ορεινά της Ζακυνθού. Είναι ορεινά, αλλά δεν είναι μεγάλα βουνά και έχουν θάλασσες παντού. Κοιτάξτε εδώ είναι ο Λιμιώνας. Τι να λέμε τώρα, τι νερά καταπράσινα, καταγάλανα. Από τα βουνά της Ζακυνθού θα επισκεφτείτε και το διάσημο σε όλο τον κόσμο ναυάγιο. Κάπου εδώ έχω φωτογραφία που έχω κρεμαστεί από το καΐκι που μας πήγε, κινδυνεύοντας να πέσω μέσα και να με πατήσει το καΐκι για να βγάλω αυτή την πολύ ωραία φωτογραφία. Επίσης η Ζάκυνθο είναι. Ρε παιδιά, τι κάνω σε αυτή τη φωτογραφία? Λούζομαι.
Πήγαμε να κάνουμε και μια καλλιτεχνική εδώ πέρα και βγήκε αυτό εδώ. Ναι, κοιτάξτε όμως το χρώμα του νερού. Μην κοιτάξτε αυτό που κάνω εγώ. Η Zakynthos είναι εκπληκτική για καταδύσεις. Έχει καταδυτικά κέντρα και έχει πάρα πολλά μέρη για να κάνετε καταδύσεις. Όλοι εσείς που κάνετε καταδύσεις. Εγώ κάνω καταδύσεις και έχει εξαιρετικά μέρη. Εδώ πέρα βλέπετε μια υπέροχη φωτογραφία και μια υπέροχη φωτογραφία ακόμα που έχεις βρει ένα βραχάκι πάνω στη θάλασσα και προσπαθείς να βγάλεις τέλεια φωτογραφία για το Instagram, αλλά τα κύματα έρχονται και σε παίρνουν και δεν μπορείς να κάτσεις. Fail Army το λένε. Εγώ το λέω που κάθεσαι και παίζεις τον Φώκιο. Δηλαδή, εγώ ήμουν σαν τον Φώκιο εκεί πέρα πάνω στο βράχο και την ώρα που καθόμουν καλά, ερχόταν ένα ρεύμα, ένα κύμα, γκλατς, πάρ' τον μέσα. Μου ξαναλέγαν αστείους, παπ, απ' την άλλη. Δηλαδή, ήταν τραγικό αυτό το πράγμα. Όπως καταλάβατε, δεν βγήκε ποτέ η φωτογραφία. Κοιτάξτε το ηλιοβασίλεμα. Αυτό εδώ πέρα το ηλιοβασίλεμα είναι από το καμπί. Που βλέπεις την θάλασσα να πέφτει μέσα στο νερό. Τη θάλασσα είπα να πέφτει μέσα στο νερό. Τον ήλιο ήθελα να πω να πέφτει στο νερό, μες στη θάλασσα. Αλλά εντάξει. Και εδώ πέρα είμαι εγώ που πιάνω τον ήλιο. Πριν πέσει μέσα στη θάλασσα. Και τώρα θα σας πάω, θα κατέβουμε κάτω και θα πάμε σε ένα από τα πόδια της Πελοποννήσου, την αγαπημένη μου επίσης, γιατί όλα αυτά που σας λέω σήμερα είναι αγαπημένη μου. Τη Μάνη. Παιδιά, την αγαπάω τη Μάνη. Την αγαπάω πάρα πολύ. Τη Μέσα Μάνη. Μέσα Μάνη, έξω Μάνη, πάνω Μάνη, κάτω Μάνη, που μου αρέσει πιο πολύ κάτω Μάνη, είναι το κάτι άλλο. Μάνη λοιπόν, εάν θέλετε να αποφύγετε τις ορδές των εκατομμυρίων τουριστών, να ζήσετε υπέροχες διακοπές, να δείτε τοπία που θα σας κόψουν την ανάσα, να φάτε φαγητά μοναδικά και γενικότερα να μην υποφέρετε και να τα περάσετε υπέροχα, η Μάνη είναι ο τέλειος τόπος. Ασύλληπτες παραλίες. Θα δείτε απίστευτα πέτρινα χωριά. Η πύργη της Μάνης, η επιβλητική, είναι μοναδική σε όλη την Ελλάδα και προστατευόμενη. Θα τα περάσετε υπέροχα. Υπέροχα. Όταν σας λέω υπέροχα, υπέροχα. Κοιτάξτε εδώ πέρα τις αγελαδίτσες που βόσκουνε δίπλα από το κύμα. Να κάθεσαι εκεί πέρα με την πετσέτα και να σου έρθει η αγελάδα, ας πούμε. Τέλειο. Ποια είναι η αγαπημένη παραλία εκεί? Να σου πω κάτι, δεν έχω αγαπημένη παραλία, είναι όλες, αλλά τρελαίνομαι για το Γερολιμένα. Γερολιμένας, εδώ πέρα κοιτάξτε, το φεγγάρι στο Γερολιμένα. Επίσης, στο Γερολιμένα υπάρχει το άλλο, το τρίτο μου το σπίτι στην Ελλάδα, το Κυρίμε, πάνω στη θάλασσα. Δεν υπάρχει τώρα αυτό, να ξυπνάς το πρωί και να ακούς τον ήχο της θάλασσας. Εδώ Γερολιμένας πάλι, Γερολιμένας, μαγεία. Η Αρεόπολης είναι το κάτι άλλο, πέτρινα όλα τα σπίτια, με τεράστιες μπουκαμβίλιες, με υπέροχα καφέ, υπέροχα μπαράκια. Εδώ στη Μάνη έχω βγάλει αυτή τη φωτογραφία που πρέπει να σας πω ότι είναι ίσως η πιο αγαπημένη μου φωτογραφία που έχω βγάλει ποτέ. Και να σας πω την ιστορία, είναι κάτω στο ακροτήριο στο Τέναρο. Πήραμε λοιπόν τις ωραίες μας τις πετσέτες, πήραμε τα σεντόνια, τα απλώσαμε κάτω από ένα δέντρο σε μια μικρή παραλία, ένα πολύ μικρό κολπίσκο. Είχε πανσέλινο, βγήκε το φεγγάρι μέσα από τη θάλασσα και σιγά σιγά την ώρα που βρέθηκε μέσα στο κέντρο του ουρανού, δείτε αυτή τη φωτογραφία, πέρασε από μπροστά ένα ιστιοφόρο ακριβώς στο κέντρο και εγώ εκείνη τη στιγμή έμπαινα για μπάνιο. Ήταν μια μαγική νύχτα και οι φίλοι μου από την στεριά τραβήξαν αυτή τη φωτογραφία. Εδώ τι κάνω, χαίρομαι που είδα την μπουκαμβίλια. Ναι. Α, εδώ. Τα καινούργια μου γυαλιά και... Α! Καλά, αυτή τη μέρα να δείτε που μας έπιασε η μούρλα, έτσι. Και δεν ξέραμε τι να κάνουμε μεσημεριάτικα. Και προχωράγαμε μέσα στην Αρεόπολη με 38 βαθμούς Κελσίου. Δεν υπήρχε κανένας άλλος, όπως βλέπετε, είμαστε μόνοι μας, γι' αυτό το κάνουμε αυτό. Και είπαμε να αρχίσουμε τη φωτογράφηση, να κάνουμε το GNTM και να παίρνουμε πόζες μοντέλων. Αυτή είναι η πόζα πονοκέφαλος. Εδώ πέρα βλέπετε την πόζα ρουφίχτηκα. Κάναμε πάρα πολλές πόζες μέσα. Μας κοιτάγανε καλά-καλά, σου λέει αυτή είναι τρελή, ξένη. Τι έχω κάνει. Άλλη μια αυθόρμητη. Ήταν Σεπτέμβρης, στη Μάνη πάλι, καλοκαίρι, και έπιασε μια καταιγίδα πάρα πολύ μεγάλη που μας είχαν πει ότι είναι πολύ μεγάλη καταιγίδα. Και εμείς τι σκεφτήκαμε να κάνουμε, λέμε καταιγίδα μεγάλη, τέλεια. Πάμε στο Μαρμάρι για μπάνιο. Μπήκαμε μέσα στη θάλασσα, τα κύματα ήταν τεράστια και σε κάποια στιγμή παίζαμε, άρχισε να γριεύει το θέμα. Και σε κάποια στιγμή μας πήρε ένα κύμα, μας πήγε 20-30 μέτρα, χτυπάγαν τα κεφάλια κάτω στην άμμο, αρχίσαμε να τρέχουμε πάνικο όλοι, τη βγήκαμε. Και μετά, ξέρεις, το παίζω ότι δεν έγινε τίποτα, αφού είχαμε δει το χάρο με τα μάτια μας. Εδώ πέρα μόλις είχα φύγει από το Τέξας και ήταν η πτήση κατευθείαν Houston Money και δεν πρόλαβα να αλλάξω καπέλο, αλλά φόρεσα το μαγιό μου και ως παραδοσιακός Τεξανός κοιτάω από ψηλά να δω που είναι το κοπάδι μου, αλλά δεν το βρίσκω. Πού θα σας πάω? Θα σας πάω πάλι σε βουνά. Στα ορεινά των Τρικάλων. Στα ορεινά των Τρικάλων θα βρείτε υπέροχα χωριά, καταπληκτικά δάση και πάρα πολύ ωραία μέρη. Πολύ γραφικά γεωφύρια, Ελάτι, Περτούλη, όλα αυτά τα μέρη είναι μαγικά. Και αφού θα είσαστε στα ορεινά των Τρικάλων,
Περάστε από τα Τρίκαλα, που δεν λέω, τον Ιούλιο και τον Αύγουστο κάνει ζέστη. Αλλά τις μέρες που δεν κάνει ζέστη, περάστε να δείτε τα Τρίκαλα. Είναι από τις ωραιότερες πόλεις στην Ελλάδα. Έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά οι άνθρωποι εκεί. Είναι πανέμορφοι με το ποτάμι της. Και φυσικά αυτό εδώ πέρα, τον τοίχο, ο οποίος είναι όλος, όπως καταλαβαίνετε, ένας πίνακας ζωγραφικής, που λέγεται τοιχογραφία του Τσιτσάνη ουσιαστικά. Τα αγαπάω τα Τρίκαλα πάρα πολύ. Και φυσικά, αφού είσαστε και στα Τρίκαλα, πήγαινε και μια βόλτα μέχρι την Καλαμπάκα, γιατί εκεί πέρα θα δείτε φυσικά τι θα δείτε, τα μετέωρα. Παγκόσμιο μνημείο. Και μην κάνετε χαζομάρες σαν αυτή εδώ, στην οποία ντε και καλά πέφτω για να βγει η Instagram φωτογραφία και σε κάποια στιγμή μου είχε πάει γιατί λέω τώρα είναι που θα πέσω. Αυτό που δεν βλέπετε εσείς φυσικά δεν θα έκανα ποτέ κάτι τόσο ρυψοκινδυνευμένο. Είναι ότι ακριβώς από κάτω ο βράχος συνεχίζεται και υπάρχει ένα τεράστιο σκαλοπάτι. Έτσι, για να λέμε και τι έγινε. Οπότε προσέξτε πάρα πολύ καλά. Θα μείνουμε στα βουνά και θα σας πάω στον Όλυμπο. Και ναι, ο Όλυμπος είναι ένα εκπληκτικό βουνό για το καλοκαίρι. Φανταστικό. Και εκεί στον Όλυμπο είδα τον ωραιότερο καταράκτη που έχω δει στην ζωή μου. Είναι αυτός εδώ. Δεν το πίστευα. Είχαμε πάει στο μοναστήρι του Αγίου Διονυσίου και μας είπαν εκεί πέρα οι μοναχοί: πάρτε το δρομάκι, κατεβαίνετε από το μοναστήρι, πηγαίνετε δεξιά, πηγαίνετε από αυτό, στο τέλος θα βγει σαν έναν καταράκτη. Και μας λένε: είναι πολύ ωραίος ο καταράκτη. Λέμε κι εμείς. Δεν αμφιβάλλω, είναι πολύ ωραίος καταράκτη, αλλά δεν φανταστήκαμε ότι θα βρεθούμε και στη γαλάζια λίμνη, στην κυριολεξία. Πηγαίναμε δίπλα στο ριάκι και σε κάποια στιγμή εμφανίζεται μπροστά μας αυτό που βλέπετε στις οθόνες σας. Και δεν πίστευα στα μάτια μου. Ο ωραιότερος καταράκτης που έχω δει μέχρι τώρα. Τι βουτάω εδώ. Μισό λεπτό να το βρω. Μάλιστα. Αυτό το βίντεο που με βλέπετε να βουτάω, στο οποίο είμαι πολύ χαρούμενος και κάνω αυτά τα. Είναι το καταράκτη. Είναι απλούστατα γιατί προσπαθώ να το παίξω cool. Το νερό ήταν μείον 256. Νόμιζα ότι θα πάθω ανακοπή καρδιάς. Πολύ παγωμένο το νερό. Αλλά βγαίνεις από μέσα. Τσίτα μπόμπα, έτσι. Δηλαδή μιλάμε. Τι να σας πω. Μπήκα 44 και βγήκα 34. Σας είπα για το μοναστήρι. Το μοναστήρι του Αγίου Διονυσίου είναι πανέμορφο και είναι και πάρα πολύ ξεχωριστό, θα σας πω γιατί. Το μοναστήρι αυτό καταστράφηκε ολοσχερός από τους Γερμανούς, από τους Ναζί, στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είχε μείνει μόνο ένα βουνό από τούβλα, τίποτα άλλο. Τι έγινε. Την ιστορία αυτή μας την είπε ο κύριος, ο συνάδελφος, ο αρχιτέκτονος που συνάντησε εκεί. Όταν πήγανε οι Γερμανοί, οι Ναζί, είχαν μαζί τους ένα φωτογράφο. Ο οποίος αυτός φωτογράφος έπαθε τόσο πολύ την πλάκα του, έπαθε δέος με αυτό το υπέροχο βυζαντινό μοναστήρι και άρχισε με τη φωτογραφική του μηχανή να βγάζει πολύ λεπτομερείς φωτογραφίες από τα πάντα. Φωτογράφησε το μοναστήρι εξωτερικά, εσωτερικά, λεπτομέρειες κτλ. Μετά το μοναστήρι το ανατινάξανε Ναζί, δεν έμεινε τίποτα, το καταστρέψαν ολοσχερός. Το γιατί αυτοί το ξέρουν με όλα αυτά που κάνανε. Και εκεί τελειώνει κάπου η ιστορία. Μέχρι που αυτός που τράβηξε τις φωτογραφίες πριν πεθάνει, έχοντάς το καημό σε όλη τη ζωή, εμφάνισε τα φιλμ και τα έστειλε στη νέα μονή του Αγίου Διονυσίου. Γιατί είχε φτιαχτεί νέο μοναστήρι. Και παραλάβανε εκατοντάδες φωτογραφίες από αυτόν τον άνθρωπο, με αποτέλεσμα βάσει αυτών των φωτογραφιών να αρχίσουν πάλι την αναστήλωση του μοναστηριού. Μια φανταστική ιστορία και είναι πραγματικά ένας πολύ όμορφος τόπος για να επισκεφτείς. Ο Όλυμπός μας δεν ήταν τυχαία το βουνό των θεών, είναι ένα θεϊκό βουνό για όλο τον χρόνο. Και θα μείνω στα βουνά, γιατί ένα άλλο φανταστικό βουνό και πολύ κοντά στην Αθήνα που μπορείτε να κάνετε εκπληκτικές διακοπές. Και δεν είναι μόνο για το χειμώνα, είναι ο Παρνασσός. Και στην Αράχοβα και στην υπέροχη, στη μαγική, στη λατρεμένη μου Αγόριανη και σε όλα τα χωριουδάκια γύρω-γύρω του Παρνασσού που είναι όλα υπέροχα, μπορείτε να κάνετε εκπληκτικές καλοκαιρινές διακοπές. Για τα αρχαία ολογικά μνημεία δεν είναι ανάγκη να σας πω, μόνο και μόνο η Δελφή και βέβαια υπάρχουν και πολλά γύρω ακόμα μνημεία. Καταράχτες, ποτάμια, ριάκια, δροσιά και το πιο σημαντικό, όταν βρίσκεσαι στον Παρνασσό, μέσα σε 30, 40, 50 λεπτά το πολύ, έχεις πάρα πολλές παραλίες. Την Ιταία στα πόδια σου, στη μία ώρα έχεις το Γαλαξίδι, οι άλλες παραλίες της νότιας Βιωτίας είναι εκπληκτικές. Από την άλλη μεριά, σε μία ώρα βρίσκεσαι στα Καμένα Βούρλα και σε εκείνες τις υπέροχες παραλίες, οπότε έχει πολύ μπάνιο. Και ανεβαίνεις το βράδυ μέσα στη δροσιά, μέσα στα δάση και περνάς φανταστικά. Και θα σας κλείσω με τη λατρεμένη μου Εύβοια.
Η Εύβοια είναι ένα νησί και είναι ένα υπέροχο νησί. Είναι ένας τόπος που σε περιμένει να τον εξερευνήσεις. Μας χρειάζεται περισσότερο από ποτέ η Εύβοια μετά τις τραγικές φωτιές που συνέβησαν εκεί πέρυσι το καλοκαίρι. Όπου και να πας είναι υπέροχη. Η Βόρεια Εύβοια καταπράσινη και ακόμα σε ένα μεγάλο της μέρος πολύ πράσινη, με παραλίες μοναδικές. Η Εύβοια είναι ένας τόπος πολύ μεγάλος. Μπορείτε να κάνετε ένα φανταστικό road trip με το αυτοκίνητο, να τη γυρίσετε γύρω-γύρω, να μένετε κάθε δεύτερη, κάθε τρίτη μέρα σε διαφορετικό μέρος, να κάνετε μπάνιο σε διαφορετικές παραλίες, μην ξεχάσετε να κάνετε πικνίκ στα βουνά της ή να κάνετε πικνίκ το βράδυ στις παραλίες της. Το έχω κάνει, εδώ πέρα βλέπετε αυτή τη φωτογραφία και μάλιστα, θα σας το πω, είχαμε κάνει και κάμπινγκ για 2 βράδια και τα περάσαμε υπέροχα. Αυτή η φωτογραφία ήταν εκείνη την ημέρα που πήρα το καπέλο και ήρθα από το Τέξας και πήγα στη Μάνη και δεν είχα προλάβει να το βγάλω το καπέλο, παιδιά. Τι με κοιτάς, σ' αρέσει? Σ' αρέσει εκεί, Και θάλασσες σας είχα και νησιά σας είχα και βουνά σας είχα. Κάντε μου μια χάρη, μην τα ξεχνάτε τα βουνά μας και ακούστε με, λίγο εμπιστευτείτε με. Εντάξει, δεν θέλετε να πάτε όλο τον Αύγουστο στο βουνό, σας καταλαβαίνω. Δοκιμάστε 3, 4, 5 μέρες σε ένα από τα βουνά που σας είπα. Δοκιμάστε το και είναι από αυτά τα πράγματα που όταν το δοκιμάσετε θα το ξαναδοκιμάσετε και θα το ξαναδοκιμάσετε. Θα τις ερωτευτείτε τις διακοπές το καλοκαίρι στο βουνό. Ελπίζω να σας έδωσα κάποιες ιδέες, ελπίζω να ταξιδέψετε κι εσείς μαζί μου, να τα περάσετε καλά. Σας εύχομαι ό,τι και να κάνετε, όπου και να πάτε, να τα περάσετε υπέροχα, ακόμα κι εσείς που δεν θα πάτε πουθενά, κι εσείς να τα περάσετε υπέροχα, να ξεκουραστείτε. Αυτά για τώρα, θα τα πούμε σύντομα και να θυμάστε πως ό,τι δεν σας αρέσει, μαζί θα πάρουμε τα βουνά, μαζί θα πάρουμε τα νησιά και πολύ σύντομα πάλι μαζί θα το αλλάξουμε. Γεια, καλές διακοπές.